Άρα λοιπόν τα επιχειρήματά μας είναι η λογική βασικά που πρέπει να επικρατήσει στα κριτήρια. Ναι. Και αν πράγματι όπως λες μέσα από την εφαρμογή των κριτηριών καταλήγει σε συμπέρασμα ότι πρέπει να ματώσουμε, θα ματώσουμε. Αλλά αυτή τη στιγμή στο σχέδιο αυτό που έχει βγει, στους πίνακες αυτούς που είναι για διαβούλευση, δεν φαίνεται να υπάρχουν, και το υποστηρίξαμε αυτό και στη συνέλευση, ας πούμε, οι συνάδελφοι όλοι το είπαμε, ας πούμε, ότι δεν είναι τα κριτήρια αυτά. Ή δεν υπάρχουν κριτήρια. Ποια είναι τα κριτήρια, τα ξέρουμε. Άρα λοιπόν έχουμε πάρα πολλά πράγματα να παλέψουμε. Συμφωνούμε ότι πρώτος μας στόχος είναι να παραμείνει το ΤΕΙ όπως έχει. Όχι γιατί έτσι εμείς θέλουμε και έτσι μας βολεύει, αλλά γιατί έτσι βγαίνει ή έτσι θα βγει, ή αν δεν βγει κάπως αλλιώς θα το αλλάξουμε όσον αφορά την απόφασή μας, μέσα από την εφαρμογή κάποιων κριτηρίων που θα είναι κοινά τα ίδια για όλους σε όλη την Ελλάδα. Δεν διαφωνούμε, Αλέξη. Μπράβο, αυτό ακριβώς λέμε. Αυτό ακριβώς. Και εγώ είμαι σίγουρος ότι με την εφαρμογή των κριτηρίων, των ορθολογικών κριτηρίων που υποστηρίζουμε, σαφώς και θα είμαστε σαν ίδρυμα, αν όχι ευνοημένοι, τουλάχιστον σε αυτό που είχαμε. Όχι, συγγνώμη, δεν μου αρκεί σε αυτό που είχαμε. Ένα βήμα παραπάνω, λίγο πιο ψηλά, γιατί το αξίζει και το Ίδρυμα. Να συμπληρώσω στη συζήτηση να προσθέσω, Πρόεδρε. Μακάρι. Πρέπει να διεκδικήσει τη θέση του. Μια θέση πιο ψηλά, πιο μπροστά. Γι' αυτό παλεύουμε, αλλά υπάρχει τι πάει να πει αυτό το αλλά που βάζω, και ας ακούγεται ότι αν δεν τσακωστούμε σε ορισμένα πράγματα, δεν πρέπει να παλέψουμε για όλοι να πάμε τουλάχιστον ένα βήμα πιο μπροστά. Μη βρεθούμε προαπρόπτω, όχι, πρέπει να παλέψουμε, να φωνάξουμε, να παρακαλέσουμε, να γονατίσουμε. Και εμένα δεν με πειράζει να γονατίσω για κάτι το οποίο πιστεύω ότι είναι πολύ πιο μεγάλο πια από μένα και από τον καθένα προσωπικά. Που είναι αυτό που λέγεται ΤΕΙ Φερών. Κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνομιλία.